Λοιπόν, ήθελα να σου κάνω δώρο. Μου το έστειλε η μάνα μου από το Βόλο. Μου λέει: ρώτα το σάκι που θα, γιατί η μάνα μου είναι 89 και είναι ρουβίτσα. Αυτό πρέπει να σου το πω έτσι. Λοιπόν, την πήρα από το Βόλο και στην έφερα. Ξέρεις πώς... δείξε μου πώς γίνεται ένα τζιν. Θα σου το τζιν που φοράς, πώς γίνεται. Θα σου πω γιατί στην έδωσε η μητέρα σου αυτή τη μηχανή. Όχι επειδή ράβω, επειδή της είπες ότι είμαι... Δείξτε το λίγο. Επειδή είμαι singer. Και επειδή η μητέρα σου μιλάει πολύ καλά αγγλικά, σου λέει πάρε στο παιδί αυτό. Ναι. Λέμε τώρα, ναι, το κατάλαβα, θα του το είπε κάποιος. Ξέρεις πώς λέει το μηχάνημα. Αυτό το τραβάς προς τα εδώ. Τάκ, βάζεις το χεράκι από εδώ και το φέρνεις. Το θυμάμαι μια ζωή να γίνεται. Και μετά το γυρνάς έτσι. Ναι. Και ξανά πάλι. Αυτό το διπλό γάζι. Ναι. Α, θα μας δείξει το μονό τώρα, άσε ρε. Don't you come back